Έλα εδώ. Έλα! Όχι ρε παιδιά! Τρέξε πάλι ρε. Καλά, εντάξει. Παρετούμε τον Απαγγέλο, δεν μπορώ να πάρω κάτι. Αλλάξτε τον άνθρωπο. Ωραία και ψηλή. Κάνουμε και παζάρι, όπως βλέπετε, για να μαζέψουμε κάποια χρήματα για κάποιους που δεν έχουν τόσο μεγάλη οικονομική ευκαιρία. Αυτό θα πάει στα δημοτικά. Πάρει παπουτσάκι, το Ραφαήλ δώρο! Δωράκι! Πρόβα για μια συναυλία στο Δημοτικό Θέατρο της Κέρκυρας. Και πολλές φορές, εξίσου πολλές φορές, θα κάνουμε μουσκεμα. Μη κάνοντας καλά τη δουλειά μας. Όχι ότι σημαίνει να είμαστε κλεισμένοι μόνο στο γραφτό μας, αλλά να ξέρουμε ότι όπως ο βασικός ρόλος ενός μαραγκού είναι να κάνει Τη δεΐδη μεγάθουμε, τι γενεήν ερεΐνης, ή υπερφύλων γενεή, τι δε και ανδρών. Φύλλα τα μεν, τα άνεμος χαμάδι σχέει, άλλα δε, τη ύλη τηλεθώος αφή. Έαρος δε επιγίγνεται όρη, ως ανδρών γενεή, η μεν φύη, ιδέα πολύ. Και μη μ' άλλα πολλά επέτελαν. Αέν να αριστεύει και υπήροχον έμενε άλλον. Μη δε γένος πατέρων εσχυνές. 4 και 4 αυτό μετάνε. Όπως το έπαιζε. Από εκεί και 3, 4, 1, 2 και...
τάβλα και την κόρη, αυτά τα 4 φαίνουνε την πόλη. Και για τα νιάτα μιλήσαμε, όνειρο ήτανε, τα λησμονήσαμε. Και για Παναγιάτα μιλήσαμε, όνειρο ήτανε, τα λησμονήσαμε. Και για Παναγιάτα μιλήσαμε, όνειρο ήτανε, τα λησμονήσαμε. Και για Παναγιάτα μιλήσαμε, όνειρο ήτανε, τα λησμονήσαμε. I'm going on the country, baby, if you wanna go. I'm going to some place that I've never been before. I'm going where the water is like wine. I'm going where the water is like wine. We get down to the waters that drank all the time. Όχι, ένα για την κάμερα, τώρα το θυμήθηκα που είχα μαζί. Ό,τι θες, ναι. Μετά το τελευταίο. Τον τραβάτε. Σε αγχώνω. Η δημοσιότητα είδε σαν πάλι μία. Φοβερή.